Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μία σύνοψη των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στην Ελλάδα, στην περιοχή μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Υπήρχαν πραγματικά πολλές εξελίξεις. Θα θεωρούμε ότι η κυριότερη σε ό,τι αφορά την Ελλάδα και την Κύπρο είναι οι δημοτικές εκλογές που διεξήχθησαν στην Τουρκία στις 31 Μαρτίου του 2024. Παρότι οι εκλογές αυτές ήταν δημοτικές εκλογές, είχαμε το εξής παράδοξο. Ο Ερντογάν πήρε πάνω του όλον τον προεκλογικό αγώνα, τον κατέστησε με δηλώσεις και πράξεις, όπως θα δούμε παρακάτω, σε προσωπική υπόθεση, ξυφούλκησε εναντίον του Μουσταφά Κεμάλ, εναντίον του τεθνεώτος, του θανόντος Νεσμετίν Ερμπακάν, εναντίον του Ιμάμογλου, εναντίον όλων των υποψηφίων, εκτός από αυτούς που προέρχονται από το κόμμα του, και τελικώς τα αποτελέσματα δεν τον δικαίωσαν. Και όχι μόνο δεν τον δικαίωσαν, είναι η πρώτη φορά από το 2002 που το κόμμα του είδε την πλάτη του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, του Τζεχαπέ. Δηλαδή το κόμμα του Ερντογάν βγήκε δεύτερο στις εκλογές της 31ης Μαρτίου. Η κατάσταση αυτή, η κατάσταση που έχει δημιουργηθεί μετά τις εκλογές, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Όμως, πριν περάσουμε στην ανάλυση της κατάστασης που έχει δημιουργηθεί και σε εσωτερικό επίπεδο και σε σχέση με τον τρόπο που θα ασκήσει η Τουρκία την εξωτερική της πολιτική, αλλά και τι επιπτώσεις θα έχει στα ελληνοτουρκικά όλη αυτή η ιστορία, προτού δούμε λοιπόν όλα αυτά, ας δούμε τις βασικές αιτίες. Γιατί έχασε ο Ερντογάν? Να δούμε το βίντεο. Γιατί έχασε ο Ερντογάν, του Σάβα Καλεντερίδη. Την Κυριακή 31 Μαρτίου του 2024 διεξήχθησαν οι δημοτικές εκλογές στην Τουρκία, τις οποίες ο ίδιος ο Τούρκος πρόεδρος κατέστησε προσωπική του υπόθεση με τη σχετική δήλωση που έκανε «Είναι οι τελευταίες μου εκλογές», προσπαθώντας να συγκινήσει τους ψηφοφόρους, φροντίζοντας μάλιστα να είναι ομιλητή σε προεκλογικές συγκεντρώσεις που έγιναν σε 53 νομούς. Με άλλα λόγια, στην Κωνσταντινούπολη, στην Άγκυρα, στη Σμύρνη, δεν έχασαν οι υποψήφιοι δήμαρχοι του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, ΑΚΕΠΕ, αλλά ο ίδιος ο Ερντογάν, εξού και ο τίτλος του άρθρου. Υπό αυτήν την έννοια ταιριάζει γάντι στον Τούρκο πρόεδρο η παροιμία «Έσκαψε ο ίδιος το λάκκο του», αφού υπέστη μία οδυνηρή ήττα μόλις 10 μήνες μετά τη νίκη του στις προεδρικές εκλογές, στις οποίες μάλιστα έριξε σκιά για το αν ήταν ή όχι αδιάβλητες. Μετά τις δημοτικές εκλογές της 31ης Μαρτίου του 2024, το τοπίο στην Τουρκία έχει αλλάξει και μάλιστα ριζικά. Θα προσπαθήσουμε να απαριθμίσουμε πρώτα τις κοινωνικο-οικονομικές αιτίες που οδήγησαν στην ήττα και θα καταλήξουμε στις πολιτικές. Οικονομία. Ο πληθωρισμός και η διολίσθηση της τουρκικής λίρας έφερε τους συνταξιούχους και τους εργαζόμενους που αμείβονται με τον κατώτατο μισθό κάτω από το όριο της φτώχειας. Φανατικοί υποστηρικτές του ΑΚΕΠΕ και του ιδίου του Ερντογάν, υπό το φάσμα της πείνας, του γύρισαν την πλάτη. Πόλεμος στη Γάζα Ισλάμ. Ο Ερντογάν ακολουθεί μια διηφυή πολιτική έναντι του Ισραήλ, με σκληρές εκφράσεις κυρίως κατά του Νετανιάχου, την ίδια στιγμή όμως συνεχίζονται οι εξαγωγές στο Ισραήλ και μάλιστα προϊόντων που σχετίζονται με τον πόλεμο. Αυτό έδωσε την ευκαιρία στο γιο του Ερμπακάν, που ήταν ο μέντορας του Ερντογάν, ο οποίος τον έβαλε στην πολιτική, να αποχωρήσει από το νέο κόμμα της Ευημερίας από τη Λαϊκή Συμμαχία, να τον καταγγείλει για υποκρισία και να προσελκύσει όλες εκείνες τις μάζες τις οποίες ο Ερντογάν γαλουχούσε επί δεκαετίες με το πολιτικό Ισλάμ και το συμφυή αντισημιτισμό. Με άλλα λόγια, και εδώ ο Ερντογάν έσκαψε το λάκκο του, αφού ο κατά τα άλλα ατάλλαντος ιός Ερμπακάν, ο Φατίχ, πήρε το 6% των ψήφων, κατακτώντας την τρίτη θέση το κόμμα του και κερδίζοντας 60 δήμους, ανάμεσα στους οποίους οι δύο πρωτεύουσες νομών. Μάλιστα, η Ούρφα, η Αλεξανδρινή Έδεσα, έχει πληθυσμό που αγγίζει τα 2 εκατομμύρια. Κουρδικό. Παρότι το κράτος άσκησε τρομοκρατία και έχει φυλακίσει χιλιάδες Κούρδους πολιτικούς, παρότι μετέφεραν δεκάδες χιλιάδες στρατιώτες και αστυνομικούς να ψηφίσουν σε διάφορους δήμους για να αλλοιώσουν το αποτέλεσμα,
Παρότι το ΑΚΠ έριξε απίστευτα λεφτά για να πείσει ηγέτες κουρδικών φατριών να συστρατευτούν μαζί τους και να μην ψηφίσουν το κόμμα DEM, στους μητροπολιτικούς δήμους Ντιγιαρμπακίρ, Μαρντίν και Βαν, το DEM πήρε 64, 57 και 55% αντιστοίχως. Όμως, η ουσιαστική ήττα για τον Ερντογάν προήλθε από την ψήφο των Κούρδων στο Μητροπολιτικό Δήμο της Κωνσταντινούπολης, η οποία χάρισε τη νίκη στον Εκρέμ Ιμάμογλου, βασικό πολιτικό ανταγωνιστή του Τούρκου Προέδρου. Αυτές είναι οι τρεις βασικές κοινωνικο-οικονομικές αιτίες της ήττας Ερντογάν, όμως υπάρχουν και οι καθαρά πολιτικές. Κόπωση. Η κόπωση του εκλογικού σώματος από τα 22 χρόνια εξουσίας του ΑΚΠ και η υπερμετάλλευση του χαρίσματος που έχει ο Ερντογάν στο προεκλογικό μπαλκόνι έπαιξαν ρόλο στη συμπεριφορά των ψηφοφόρων. Το ΑΚΠ κούρασε και ο Ερντογάν δεν πείθει πλέον στο βαθμό που έπιθε τα προηγούμενα χρόνια και αυτό το είδαμε στις κάλπες. Συμμαχίες. Η Λαϊκή Συμμαχία διασπάστηκε, το κόμμα της Νέας Ευημερίας και το κόμμα της Μεγάλης Ενότητας κατέβασαν δικούς τους υποψηφίους και συνέβαλαν στην αποδυνάμωση της συμμαχίας που χάρισε στον Ερντογάν τη νίκη στις προεδρικές εκλογές του 2023. Νέα ηγεσία αξιωματικής αντιπολίτευσης. Το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, ενώ είχε ιτηθεί στις προεδρικές εκλογές του 2023, με τη νέα του ηγεσία πέτυχε ένα από τα καλύτερα αποτελέσματα στην ιστορία του. Μετά το 41% που είχε πετύχει στις εκλογές του 1977 υπό την ηγεσία του Ετζεβίτ, τώρα υπό την ηγεσία του Οσγιούρ Οζέλ πέτυχε ποσοστό 37%, καταλαμβάνοντας την πρώτη θέση, με το ΑΚΠ να βρίσκεται για πρώτη φορά στη δεύτερη θέση με ποσοστό 35%. Αυτά εν συντομία για τις δημοτικές εκλογές στην Τουρκία, τα αποτελέσματα των οποίων δημιουργούν νέο πολιτικό τοπίο στη γείτονα χώρα, που θα έχουν επιπτώσεις στην εσωτερική και την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, αλλά και στα ελληνοτουρκικά. Είδαμε λοιπόν τις αιτίες για τις οποίες έχασε ο Ερντογάν και είναι αιτίες που σταχυολογήσαμε και από τους βασικούς αναλυτές, τους κατά το δυνατόν ανεξάρτητους αναλυτές της Τουρκίας, αλλά είναι και συμπεράσματα στα οποία καταλήξαμε και προσωπικά μετά από ενδελεχή μελέτη επί εβδομάδες και μήνες των τεκτενωμένων στην πολιτική σκηνή της Τουρκίας, αλλά και των αποτελεσμάτων αυτών καθ' αυτών των εκλογών, των δημοτικών εκλογών της 31ης Μαρτίου 2024. Το τοπίο λοιπόν άλλαξε στην Τουρκία. Έχουμε έναν πληγωμένο Ερντογάν, δεν υπέστη ήττα μόνο σε αυτοδιοικητικό επίπεδο χάνοντας τους 3 δήμους, υπέστη και προσωπική ήττα. Διότι όπως είδαμε στο βίντεο και στο άρθρο που παρουσιάζεται στο βίντεο, ο Ερντογάν κατέστησε τις εκλογές, δημοτικές εκλογές, προσωπική του υπόθεση. Υπέστη ήττα. Η ήττα είναι βαριά γιατί είδε για πρώτη φορά το κόμμα του δεύτερο πίσω από το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, το οποίο Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα για πρώτη φορά εδώ και δεκαετίες φιγουράρει στην πρώτη σειρά. Άρα ναι, έχουμε ένα ιδιότυπο νέο πολιτικό τοπίο, γιατί η πολιτική γεωγραφία στην τουρκική εθνοσυνέλευση δεν έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει όμως την κοινωνία και έχει αλλάξει καθοριστικά. Πρώτα απ' όλα να θυμίσουμε μία παροιμία που λέει, αρχαία παροιμία, έξις Δευτέρα φύσης. Ο λαός μας το είπε με σύγχρονη μορφή, χρησιμοποιώντας και μία τουρκική λέξη. Λέει ο άνθρωπος πρώτα φεύγει η ψυχή του και μετά το χούι του, η έξις του δηλαδή. Αυτό είδαμε λοιπόν και στην Τουρκία και αυτό είναι αποτέλεσμα και της αλλαγής των πολιτικών συσχετισμών. Στην πόλη Βαν, στο τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν, μια πόλη που ξεπερνά ο πληθυσμός της το 1 εκατομμύριο, αρκετά το ξεπερνά, βγήκε στις εκλογές, εκλέχτηκε ένας υποψήφιος του φιλοκουρδικού κόμματος, του Ντεμ, με ποσοστό 55%. Εκεί συνέβησαν τα εξής. Ενώ μήνες πριν κρίθηκε από την αρμόδια εκλογική επιτροπή ως κατάλληλος να συμμετέχει στις εκλογές, το βράδυ 10 λεπτά πριν τα μεσάνυχτα της παραμονής των εκλογών, το δικαστήριο του Ντιγιαρμπακίρ, ενός άλλου νομού, έκρινε ότι δεν είναι κατάλληλος
για να συμμετάσχει στις εκλογές ως υποψήφιος δήμαρχος. Όμως την απόφαση αυτή δεν την κοινοποίησαν ούτε στον ίδιο, ούτε και στους ψηφοφόρους. Έγιναν οι εκλογές, πήρε το 55%, ο υποψήφιος του ΑΚΠ, του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης του Ερντογάν, πήρε 26% και όταν στην Τουρκία, ξέρετε, υπάρχει το εξής. Το κράτος θέλει να είναι παρόν σε κάθε στιγμή της εκλογικής διαδικασίας, είτε για τις εθνικές εκλογές, είτε για τις δημοτικές εκλογές. Με ποιον τρόπο? Υπάρχει ένα έγγραφο που λέγεται στα τουρκικά μασμπατά, στα ελληνικά θα λέγαμε νομιμοποίηση, που όποιος εκλέγεται, είτε είναι βουλευτής είτε δήμαρχος, του δίδεται από το κράτος, από την εκλογική επιτροπή, είτε της νομαρχίας, της αρμόδιας νομαρχίας, είτε την κεντρική, του δίδεται η μασμπατά, η νομιμοποίηση, εγγράφος και μάλιστα μέσα σε κάδρο, και όταν πάρει τη μασμπατά, τη νομιμοποίηση, μόνο τότε θεωρείται βουλευτής, είτε προκειμένου δήμαρχος. Εκεί λοιπόν η Εφορευτική Εκλογική Επιτροπή του νομού Βαν, αντί να δώσει τη μασμπατά στον εκλεγέντα με 55%, την έδωσε σε αυτόν που πήρε 26%. Εδώ λοιπόν βλέπουμε μία αντίδραση του βαθέως κράτους ερήμην του Ερντογάν. Αυτά που λέμε μπορεί να είναι περιπτωσιολογική προσέγγιση, όμως μας επιτρέπει να κάνουμε και μία γενική θεώρηση και θα σας εξηγήσω αμέσως μετά. Εκεί λοιπόν ο κόσμος ξεχύτηκε στους δρόμους και στην πόλη του Βαν, στο γειτονικό Μπίτλις, στο Διαρμπακύρ και σε άλλους νομούς, ακόμα και στην Κωνσταντινούπολη. Διότι θεώρησαν ότι αυτό είναι μία ευθεία παραβίαση της βούλησης των πολιτών. Η πόλη αυτή κατοικείται σχεδόν στο σύνολό της από Κούρδους. Να πούμε ότι προηγουμένως στις εκλογές, σε ορισμένες ευαίσθητους δήμους και νομούς, το κράτος μετέφερε δεκάδες χιλιάδες στρατιωτικούς και αστυνομικούς και με βάση τα δημοσκοπήσεις που είχαν, σε νομούς και σε δήμους που υπήρχε περιθώριο νίκης, μετέφεραν ικανό αριθμό στρατιωτικών και αστυνομικών και έτσι κέρδισαν τουλάχιστον 12 δήμους με αποδείξεις. Οι Κούρδοι έχουν τις αποδείξεις. Εδώ λοιπόν βγήκαν, νιώθοντας την αδικία, βγήκαν στους δρόμους και είχαμε την εξής κατάσταση. Σύσσωμη η αντιπολίτευση έστειλε αντιπροσώπους στην πόλη Βαν, καταδικάζοντας την ενέργεια του βαθέως κράτους που αντικατοπτρίζει μέρος και της βούλησης του προεδρικού μεγάρου, του ιδίου του Ερντογάν, και είδαμε ταυτοχρόνως αρκετούς βουλευτές νεοφιλελεύθερους από το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, του Ερντογάν δηλαδή, να καταδικάζουν αυτή την ενέργεια που καταφανώς είναι ενέργεια του βαθέως κράτους. Μετά από όλα αυτά, και επειδή η κατάσταση θα μπορούσε και να εκτραχυνθεί, είχαμε παρέμβαση της Ανωτάτης Εκλογικής Επιτροπής, η οποία αποφάσισε με ψήφους 7-3 να δώσει τη μασμπατά, την νομιμοποίηση, σε αυτό που πήρε το 55%. Δηλαδή είχαμε μία ήττα, μια υποχώρηση του βαθέως κράτους. Την επόμενη μέρα, ένα δικαστήριο εθνικής ασφάλειας ανακοίνωσε ότι θέτει στο μικροσκόπιο την εκλογή και την καταλληλότητα του εν λόγω δημάρχου. Γιατί τα λέμε αυτά? Και γιατί η περίπτωση μπορεί ότι η συγκεκριμένη περίπτωση αντικατοπτρίζει και την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στην Τουρκία. Ενώ λοιπόν ορισμένοι βουλευτές είχαν εκφραστεί δημοσίως του ΑΚΠ, κυβερνητική, για αυτή την πρακτική που επιχείρησε να εφαρμόσει το βαθύ κράτος, είχαμε έναν σύμβουλο του Ερντογάν, ο οποίος με δημόσια δήλωση είπε: σημειώνουμε όσους βουλευτές μας έχουν κάνει αυτές τις δηλώσεις και θα υποστούν κυρώσεις, θα αποκεφαλιστούν πολιτικά πάντα. Αν και δεν αποκλείεται και το άλλο. Μετά από αυτό λοιπόν έχουμε μια εικόνα ότι ο Ερντογάν αυτή τη στιγμή αποδυναμωμένος θα έλεγε κανείς, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι εχμάλωτος μεταξύ μιας κατάστασης που έχει δημιουργηθεί στην κοινωνία που είναι εναντίον του, αλλά και του βαθέως κράτους, το οποίο τον κρατά εχμάλωτο, και κυρίως σε ένα ζήτημα που αφορά την Τουρκία, που θεωρείται ότι είναι και το μεγαλύτερο πρόβλημα της Τουρκίας, είναι το κουρδικό. Εδώ λοιπόν ο Ερντογάν θα κληθεί να κάνει
ορισμένες επιλογές. Εάν ακολουθήσει τις επιταγές του βαθέως κράτους και ακολουθήσει σκληρή πολιτική εναντίον των Κούρδων, παρεμπιπτόντως, παρέλειψα να πω ότι μόλις έγινε αυτό στο Βαν, είχαμε καταιγισμό δηλώσεων από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καταδίκασαν αυτή την ενέργεια. Εάν λοιπόν ο Ερντογάν, εγκλωβισμένος ή εχμαλωτισμένος από το βαθύ κράτος, τώρα που είναι και αποδυναμωμένος, ακολουθήσει σκληρή πολιτική, πολιτική βίας, πολιτική εκτός των ορίων του κράτους δικαίου, που τέτοιο δεν υπάρχει στην Τουρκία, να είχαμε να λέγαμε. Εάν ακολουθήσει λοιπόν πολιτική εκτός του κράτους δικαίου, τότε θα κλείσουν οι πόρτες της Δύσης, στις οποίες ο Ερντογάν έχει εναποθέσει όλες τις ελπίδες του για να βελτιώσει την οικονομία, η οποία οικονομία ήταν, όπως είπαμε, γιατί έχασε ο Ερντογάν, μία από τις βασικές αιτίες που τον οδήγησε σε αυτήν την οδυνηρή ήττα. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση. Να πούμε ότι ο πρόεδρος του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, ο Αζέλα, ένας φαρμακοποιός, σε γενικές γραμμές ένα νέο άτομο, δεν διακρίνεται για την οξία ρητορική του, όμως δεν έχει και ηγετικά χαρακτηριστικά. Θα έλεγε κανείς ότι ο πραγματικός ηγέτης του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος είναι ο Ιμάμογλου, ο οποίος ανέλαβε την Δημαρχία της Κωνσταντινούπολης και προφανώς, αφού θητεύσει μέχρι το 2028 που έχουμε προεδρικές εκλογές, εκεί θα τον δούμε υποψήφιο για τις προεδρικές εκλογές. Σε γενικές γραμμές έτσι έχουν τα πράγματα στην Τουρκία. Υπάρχουν φόβοι στους σκληροπυρηνικούς κύκλους του βαθέως κράτους ότι μετά την ανάδειξη του Κουρδικού στο Ιράκ με την ίδρυση της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν και μάλιστα νομιμοποιημένης με το Σύνταγμα του Ιράκ του 2005. Μετά την ίδρυση ενός δεύτερου de facto ιωνί κράτους, κουρδικού κράτους στην βορειοανατολική Συρία, ότι έρχεται και η σειρά της Τουρκίας. Ίσως και αυτός είναι ένας από τους λόγους που η Τουρκία έχει αποσυρθεί από την συνθήκη για την μείωση των συμβατικών όπλων, κάτι που έγινε μόλις προχθές στις 5 Απριλίου του 2024. Άρα είναι σε ένα δίλημμα ο Ερντογάν ανάμεσα στην ανάγκη που έχει να ανοίξει τις πόρτες της Ευρώπης, εκκρεμεί ή μάλλον δεν εκκρεμεί. Έχουμε σε λίγες εβδομάδες, περίπου σε ένα μήνα, την προγραμματισμένη επίσκεψή του στο Λευκό Οίκο. Άρα από τη μία πλευρά η ανάγκη να ανοιχτεί στη Δύση για διάφορους λόγους και από την άλλη πλευρά οι πιέσεις που θα δεχθεί και δέχεται από το βαθύ κράτος να αντιμετωπίζει με σκληρή ισχύ το κουρδικό ζήτημα. Αυτό είναι το σκηνικό και σε αυτό το σκηνικό μπορούμε να βάλουμε και το ζήτημα των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Ο Ερντογάν λοιπόν, όσο αυτό είναι μία άποψη που την δέχονται όλοι στην Τουρκία αλλά και σε διεθνές επίπεδο, όσο ο Ερντογάν έχει την απόλυτη ανάγκη της Δύσης για να μπορέσει να ξεπεράσει τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει η τουρκική οικονομία και ίσως να ικανοποιήσει μέρος των ψηφοφόρων που έχασε στις εκλογές. Άρα όσο έχει ανάγκη τη Δύση, τότε μπορούμε να εκτιμήσουμε, γιατί μόνο εκτιμήσεις μπορούμε να κάνουμε, ότι η πολιτική της αποφυγής εντάσεων επί του πεδίου, δηλαδή παραβιάσεις ή ασκήσεις ή άλλες ενέργειες στο πεδίο, στο Αιγαίο, ίσως και στην Κύπρο, ότι το επόμενο διάστημα κατά πάσα πιθανότητα θα αποφευθούν οι εντάσεις και θα συνεχιστεί η περίοδος ηρεμίας που επικρατεί εδώ και αρκετούς μήνες, ένα χρόνο και κάτι, και τουλάχιστον σε επίπεδο παραβιάσεων. Αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι πιθανόν να συμβεί είναι να δούμε μία αντίδραση στο πεδίο της Τουρκίας σε περίπτωση που αρχίσουν οι γεωτρήσεις στο τεμάχιο 6 της Κυπριακής Δημοκρατίας, είτε από την Eni Total, είτε στο άλλο τεμάχιο, στο άλλο θαλασσοτεμάχιο από την ExxonMobil. Εκεί η Τουρκία πιθανόν να επιχειρήσει να κάνει μια ενέργεια επί του πεδίου. Κατά τα άλλα, η εκτίμηση είναι ότι το επόμενο διάστημα η περίοδος αυτή της ηρεμίας στο πεδίο θα συνεχιστεί.
Αυτά λοιπόν για τις εκλογές της Τουρκίας είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, άλλωστε τις παρακολούθησε όλος ο κόσμος που ενδιαφέρεται για την πορεία που θα ακολουθήσουν τα πολιτικά πράγματα στην Τουρκία. Στο σημείο αυτό τελείωσε και το πρώτο μέρος της εκπομπής. Λίγα λεπτά διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Κυρίες και κύριοι, και πάλι μαζί. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής μας κάναμε αναφορά ότι η Τουρκία είναι μακράν το πιο σημαντικό, ότι το κουρδικό ζήτημα για την Τουρκία είναι μακράν το πιο σημαντικό ζήτημα και πρόβλημα. Την Πέμπτη συγκλήθηκε το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας υπό την προεδρία του Ταΐπ Ερντογάν και πήρε ορισμένες αποφάσεις, τις οποίες μάλιστα είδαμε και στη σχετική ανακοίνωση. Εκεί λείπει η Κύπρος, λείπει η Ελλάδα, που αυτό μας δείχνει, είναι ενδεικτικό ότι πέφτουν οι τόνοι και σε σχέση με το Αιγαίο και σε σχέση με την Κύπρο, τουλάχιστον ακόμα και σε επίπεδο απόφασης του Συμβουλίου Ασφαλείας. Όμως τα 3/4, τα 3/5 των αποφάσεων του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας αφορούσαν το κουρδικό. Να δούμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ και σε λίγο θα κάνουμε ένα σχόλιο για αυτό το ζήτημα. Τουρκία. Συνεδρίασε το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας για το Κουρδικό και τη Γάζα. Υπό την προεδρία του Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν συνεδρίασε σήμερα το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας σχετικά με τις εξελίξεις γύρω από τη δράση του ΠΚΚ στο Βόρειο Ιράκ και την Ευρώπη. Στην ατζέντα του Συμβουλίου ήταν επίσης ο πόλεμος στη Γάζα, σύμφωνα με την ανακοίνωση που δόθηκε στη δημοσιότητα. Η συνεδρίαση πραγματοποιήθηκε στη σκιά της σκιοφορούμενης στρατιωτικής επιχείρησης κατά του ΠΚΚ, στην οποία αναμένεται να προχωρήσει η Τουρκία στο Βόρειο Ιράκ, των τουρκικών αντιδράσεων κατά των Ηνωμένων Πολιτειών για τη στήριξη που παρέχουν στην κουρδική πολιτοφυλακή της Βόρειας Συρίας, την οποία η Άγκυρα συνδέει με το ΠΚΚ, καθώς και των συγκρούσεων Τούρκων και υποστηρικτών του ΠΚΚ ανά την Ευρώπη. Στην ανακοίνωση που εκδόθηκε μετά τη συνεδρίαση, τονίζεται πως στο μέλλον της περιοχής μας δεν θα δοθεί χώρος στις τρομοκρατικές οργανώσεις και στους υποστηρικτές τους και επισημαίνεται ότι όλοι οι φορείς που ενθαρρύνουν τις τρομοκρατικές οργανώσεις θα πρέπει να ενεργήσουν με κοινή λογική και να διακόψουν άμεσα και οριστικά τους δεσμούς τους με τις τρομοκρατικές οργανώσεις. Εκφράζεται η ικανοποίηση για την ενίσχυση της στρατηγικής συνεργασίας του γειτονικού Ιράκ με την Τουρκία και επισημαίνεται η σημασία της συνέχισης των κοινών και πολυδιάστατων προσπαθειών, ιδίως στους τομείς της ασφάλειας, της οικονομίας, της ενέργειας και των μεταφορών σε μακροπρόθεσμη προοπτική. Στην ανακοίνωση υπογραμμίζεται ότι η Άγκυρα παρακολουθεί στενά τις επιθέσεις των τρομοκρατικών οργανώσεων που στοχεύουν τα γραφεία εκπροσώπησής μας και τους πολίτες μας που ζουν στην Ευρώπη. Το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας της Τουρκίας προειδοποιεί επίσης τις ευρωπαϊκές χώρες, στις οποίες σημειώθηκαν συγκρούσεις Τούρκων με υποστηρικτές του ΠΚΚ, ότι η ανοχή τους στις τρομοκρατικές οργανώσεις θα οδηγήσει αργά ή γρήγορα στην υποβάθμιση της δημόσιας τάξης και στο τέλος θα γίνουν οι ίδιοι στόχοι της τρομοκρατίας και τονίζεται ότι αυτές είναι αρμόδιες για την αποτροπή ιδεχθών επιθέσεων της αυτονομιστικής τρομοκρατικής οργάνωσης καθώς και για την τιμωρία των υπευθύνων. Αναφορικά με τον πόλεμο στη λωρίδα της Γάζας, στην ανακοίνωση αναφέρεται πως το γεγονός ότι δεν αποτρέπονται οι επιθέσεις και οι απάνθρωπες πρακτικές του Ισραήλ, το οποίο αγνοώντας το διεθνές δίκαιο συνεχίζει τη σφαγή στη Γάζα, παρά τα ψηφίσματα του Διεθνούς Δικαστηρίου και του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, θα αυξήσει την ήδη υπάρχουσα απαξίωση του διεθνούς συστήματος και θα οδηγήσει σε περαιτέρω αμφισβήτηση της νομιμότητάς του. Το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας της Τουρκίας απευθύνει έκκληση προς τη διεθνή κοινότητα
να στηρίξει τις προσπάθειες για διαρκή ειρήνη και για τον άμεσο τερματισμό των επιθέσεων κατά του λαού της Γάζας και των ανθρωπιστικών οργανώσεων και να παρασχεθεί εκτεταμένη ανθρωπιστική βοήθεια στην περιοχή. Όπως διαπιστώνει ο καθής που παρακολουθεί τα πράγματα και την ανακοίνωση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας, το κουρδικό πλέον είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της Τουρκίας και εκεί θα δώσει βαρύτητα η Τουρκία το επόμενο διάστημα. Όμως, ακριβώς αυτό το περιεχόμενο της ανακοίνωσης δείχνει και τη βαρύτητα του βαθέως κράτους. Γιατί στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας το βαθύ κράτος είναι αυτό που καθορίζει την ατζέντα και όχι η κυβέρνηση. Άλλα συμβαίνουν στην κοινωνία, άλλα πιθανόν θέλει να ακολουθήσει ένα μέρος του ΑΚΠ, ίσως και ο ίδιος ο Ερντογάν, αλλά άλλα πιθανότατα επιβάλλει το βαθύ κράτος, όπως είδαμε στην ανακοίνωση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας. Πάντως, να πούμε ότι το 2016 στις εκλογές της 15ης Ιουνίου, αν δεν απατώμεθα, το Ερντογάν δεν είχε πάρει τότε, δεν είχε κερδίσει αυτοδυναμία, δεν είχε πάρει αυτοδυναμία και οι Κούρδοι είχαν πάρει το 13,1%. Και επειδή δεν πήρε αυτονομία, στην ουσία έγινε μια προβοκάτσια από το βαθύ κράτος. Τότε ήταν σε εξέλιξη οι συνομιλίες μεταξύ του τουρκικού κράτους και της κυβέρνησης με το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν. Να πούμε ότι οι αναφορές που έκανε για τρομοκράτες και τα λοιπά, αυτό είναι η δήλωση της Τουρκίας και σε καμία περίπτωση η εκπομπή και ο Μιλών δεν υιοθετεί το χαρακτηρισμό. Εν πάση περιπτώσει, τότε κήρυξε τον πόλεμο με μια προβοκάτσια, διέκοψε τις συνομιλίες, έκανε στην κυριολεξία πόλεμο στο εσωτερικό της Τουρκίας, συσπήρωσε τον κόσμο, τους εθνικιστές, τους συντηρητικούς, τους Ισλαμιστές και έτσι έκανε πρόορες εκλογές τον Νοέμβριο και πήρε την αυτοδυναμία. Αυτά λοιπόν που είδαμε στην ανακοίνωση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας είναι τα πρώτα δείγματα μιας πιθανής επανάληψης του σεναρίου του 2016. Όμως, όπως είναι παραδεκτό, η ιστορία μερικές φορές επαναλαμβάνεται ως φάρσα. Δηλαδή, αν επιχειρήσει ο Ερντογάν να κάνει κάτι τέτοιο, τη φορά αυτή ίσως να μην συσπυρώσει τον κόσμο και να πετύχει το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα, να αποσυσπυρώσει τον κόσμο και να επιδεινώσει για τον εαυτό του την κατάσταση. Αυτά λοιπόν στην Τουρκία. Αφιερώσαμε ένα μεγάλο κομμάτι της εκπομπής στην Τουρκία, γιατί αφορά τα ελληνοτουρκικά. Είπαμε πώς μπορεί να επηρεάσει η κατάσταση στα ελληνοτουρκικά. Να περάσουμε στο άλλο μεγάλο θέμα της περιοχής μας, που είναι ο πόλεμος στη Γάζα. Εκεί σε επιχειρησιακό επίπεδο μπορούμε να πούμε ότι οι ένοπλες δυνάμεις στο Ισραήλ και ο ίδιος η κυβέρνηση Νετανιάχου βρίσκονται σε ένα αδιέξοδο. Δηλώνουν αποφασισμένοι ο ίδιος ο Νετανιάχου αλλά και ο στρατός να εισβάλλει στη Ράφα, όπου με βάση τις δηλώσεις των αρμοδίων Ισραηλινών υπάρχουν ακόμα 4 άθικτα τάγματα της Χαμάς, να εισβάλλει στη Ράφα, να εξουδετερώσει αυτά τα 4 τάγματα και στη συνέχεια το σχέδιο του Ισραήλ είναι να κάνει στοχευμένες επιχειρήσεις στο σύνολο της Γάζας για να αντιμετωπίσει άλλες απειλές. Αλλά λένε, ο ίδιος ο Νετανιάχου λέει, επειδή δέχεται πιέσεις να μην κάνει την επιχείρηση στη Γάζα, επειδή εκεί υπάρχουν 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι που κατέφυγαν εκεί, είναι το τελευταίο ασφαλές μέρος στη λωρίδα της Γάζας, να μην κάνει επιχείρηση στη Ράφα, λέει ότι αν δεν κάνουμε επιχείρηση στη Ράφα, δεν μπορούμε να νικήσουμε στον πόλεμο. Υπάρχουν λοιπόν οι αντιδράσεις και από τις ΗΠΑ και ενώ η κατάσταση ήταν ήδη σε αδιέξοδο και οι πιέσεις πανταχώθεν αυξάνονται στην κυβέρνηση του Ισραήλ, είχαμε την προσβολή ενός οχήματος μιας αμερικανικής ΜΚΟ με 7 νεκρούς αλλοδαπούς, Αυστραλούς, Καναδούς, Πολωνούς, Αμερικανούς, και αυτό αύξησε ακόμα περισσότερο την οργή της διεθνούς κοινότητας και την πίεση των χωρών από τις οποίες προέρχονται οι άνθρωποι που σκοτώθηκαν. Αυτό προκάλεσε και μια τηλεφωνική συνομιλία του Biden έκτακτη με τον Νετανιάχου. Μετά από αυτό το Ισραήλ αποφάσισε να ανοίξει το λιμάνι του Ασντότ και να μεταφέρονται εκεί διαθαλάσσεις
από την Αμάλθη, από την Κύπρο, ανθρωπιστική βοήθεια και από εκεί να εισέρχεται στην Βόρεια Γάζα η ανθρωπιστική βοήθεια. Υπαναχώρησε το Ισραήλ υπό το βάρος των πιέσεων. Να πούμε ότι ενώ έχουμε αντιδράσει σε διεθνές επίπεδο, για πρώτη από την εισβολή της Χαμάς στο νότιο Ισραήλ και στη συνέχεια την έναρξη του πολέμου, την εισβολή του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα, για πρώτη φορά έχουμε μαζικές διαδηλώσεις. Είχαμε διαδηλώσεις των συγγενών των ομήρων. Τώρα πλέον έχουμε μαζικές διαδηλώσεις, παίρνουν πολιτικό χαρακτήρα με συμμετοχή και κομμάτων της αντιπολίτευσης και αυτό επιδεινώνει ακόμα περισσότερο την κατάσταση για τον Νετανιάχου. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, ενώ είχαμε ήδη πρώτο, δεύτερο και τρίτο γύρο για επίτευξη εκεχηρίας, τώρα που μεταδίδεται η εκπομπή είναι σε εξέλιξη συνομιλίες στο Κάιρο, στις οποίες συμμετέχει και με τον διοικητή της Μοσάντ το Ισραήλ, με τον διοικητή της CIA, της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών ΗΠΑ, το Κατάρ και η Αίγυπτος με τους ομολόγους, από το Κατάρ είναι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, συμμετέχουν για να βρεθεί μια λύση για την εκεχηρία και την απελευθέρωση ομήρων αλλά και κρατουμένων. Ομήρων Ισραηλινών και κρατουμένων Παλαιστινίων στις Ισραηλινές φυλακές. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν όλα αυτά, ενώ υπάρχει το αδιέξοδο, το Ισραήλ για λόγους που δεν είμαστε σε θέση να εντοπίσουμε, αποφάσισε να βομβαρδίσει το προξενείο του Ιράν στη Δαμασκό. Ένα κτίριο που βρίσκεται ακριβώς δίπλα στην πρεσβεία του Ιράν, το βομβαρδίστηκε με αεροπορικό βομβαρδισμό, καταστράφηκε ολοσχερός, σκοτώθηκε. Προφανώς είχαν πληροφορίες ότι εκεί βρίσκεται ένας στρατηγός των φρουρών της Επανάστασης, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για τις επιχειρήσεις των δυνάμεων του άξονα και της Χεσμπολάχ, του άξονα της αντίστασης και της Χεσμπολάχ εναντίον του Ισραήλ. Σκοτώθηκε λοιπόν ο στρατηγός αυτός, σκοτώθηκαν και άλλα 13 είναι συνολικά οι νεκροί, 7 ήταν Ιρανοί. Όμως, όπως είναι γνωστό, το έδαφος στο οποίο είναι χτισμένη η πρεσβεία και το προξενείο θεωρείται εθνικό έδαφος του Ιράν. Άρα ο βομβαρδισμός αυτός είναι σαν να έγινε σε εθνικό έδαφος του Ιράν και με βάση τις δηλώσεις που έχουμε σε όλα τα επίπεδα, είτε σε επίπεδο του θρησκευτικο-πολιτικού ηγέτη του Χαμενεή, είτε του Ραϊσί, του Προέδρου του Ιράν, είτε του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Ιράν, του Υπουργείου Εξωτερικών, έχουμε δηλώσεις οι οποίες μιλούν για αντίπαινα. Οργίλες δηλώσεις για αντίπαινα και έχουν καταγραφεί κινήσεις του Ιρανικού στρατού στις περιοχές όπου εδρεύουν οι μονάδες, οι πυραυλικές μονάδες, που σημαίνει ότι κατά πάσα πιθανότητα προετοιμάζονται για ένα κτύπημα είτε εναντίον του Ισραήλ ή εναντίον μιας πρεσβείας του Ισραήλ στο εξωτερικό. Γι' αυτό και το Ισραήλ αποφάσισε να κλείσει τις περισσότερες πρεσβείες στην περιοχή. Άρα, με βάση δημοσιεύματα, η Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών στα μέσα της εβδομάδας, της παρελθούσης εβδομάδας, προειδοποίησε το Ισραήλ ότι μετά από 48 ώρες ή τις επόμενες 48 ώρες μπορεί να υπάρχει χτύπημα σε ανταπόδοση από το Ιράν του χτυπήματος στο προξενείο. Είχαμε το εξής περίεργο, άμεση επικοινωνία, παρότι δεν υπάρχουν ανοιχτή διάβλη επικοινωνίας, άμεση επικοινωνία των ΗΠΑ, η οποία κοινοποιήθηκε με το Ιράν, και οι ΗΠΑ πήραν αποστάσεις, είπαν ότι δεν είμαστε εμείς, δεν γνωρίζαμε για αυτήν την επίθεση, και μάλιστα είχαμε και δηλώσεις από το Πεντάγωνο με βάση τις οποίες θα έλεγε κανείς ότι δίνουν σε εισαγωγικά, καρφώνουν το Ισραήλ, ότι το Ισραήλ είναι πίσω από την επίθεση. Προφανώς έγινε αυτό για τους εξής λόγους. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δεν θέλουν να έχουμε μία σύγκρουση, έναν πόλεμο, επέκταση του πολέμου μεταξύ του Ισραήλ και του Ιράν, του Ιράν και του Ισραήλ, διότι κάτι τέτοιο εκ των πραγμάτων θα ασκούσε ασφικτικές πιέσεις για να προστατευτεί το Ισραήλ, να εμπλακούν και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και τότε, αν εμπλακούν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει τι εκτάσεις θα πάρει αυτή η σύγκρουση.
Να περάσουμε λοιπόν τώρα στον πόλεμο στην Ουκρανία. Ο πόλεμος στην Ουκρανία και αυτός βρίσκεται σε κρίσιμη καμπή και μάλιστα στην ουσία σε κρίσιμη καμπή και εννοούμε κυρίως στο μέτωπο. Εκεί έχουμε τις τελευταίες ημέρες δημοσιεύματα όπως για παράδειγμα του Πολίτικο, το οποίο επικαλούμενο δηλώσεις στρατηγών ανωτάτων αξιωματικών του περιβάλλοντος του Ζαλούζνη, του αποπεμφθέντος αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας της Ουκρανίας, οι οποίοι μιλούν για τον κίνδυνο κατάρρευσης του μετώπου. Την ίδια, εάν δεν αλλάξουν οι παράμετροι, δηλαδή αν δεν επιστρατευτεί κόσμος και αν δεν έρθει βοήθεια στρατιωτική από τη Δύση. Το περίεργο και το παράδοξο είναι ότι τις ίδιες δηλώσεις, όχι για κατάρρευση του μετώπου, αλλά για υποχώρηση βήμα προς βήμα, δίνοντας στην ουσία έδαφος, χαρίζοντας έδαφος στους Ρώσους, τις ίδιες δηλώσεις έκανε και ο πρόεδρος της Ουκρανίας, ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι, απευθυνόμενος κυρίως στις ΗΠΑ. Κρατούμε μία επιφύλαξη και για τις δηλώσεις των στρατηγών και για τις δηλώσεις του Ζελένσκι, ότι είχαν αυτόν τον αιχμηρό τόνο για να λειτουργήσουν, να δημιουργήσουν πίεση προς τη Δύση, να επιταχύνει, για να αποτραπεί η κατάρρευση του μετώπου, να επιταχύνει είτε την οικονομική βοήθεια των 60 δισεκατομμυρίων, είτε την βοήθεια σε οπλικά συστήματα που έχει ανάγκη η Ουκρανία. Εν πάση περιπτώσει, κατά πάσα πιθανότητα η αλήθεια βρίσκεται κάπου στη μέση. Πιθανόν να μην έχουμε κατάρρευση του μετώπου, αλλά ότι υπάρχουν δυσκολίες στο μέτωπο για την Ουκρανία και τις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις, αυτό πλέον θα πρέπει να θεωρείται δεδομένο. Επίσης, οι Ουκρανοί αξιωματούχοι σε όλα τα επίπεδα καλούν τις ΗΠΑ να επισπεύσουν και να αποδεσμεύσουν το ποσό των 60 δισεκατομμυρίων δολαρίων που έχει εγκρίνει ο πρόεδρος Biden, μπλοκάρεται από τους Ρεπουμπλικάνους στην Βουλή των Αντιπροσώπων που έχουν την πλειοψηφία. Γιατί η Ρωσία προβαίνει σε επιστράτευση επιπλέον 300.000 ανδρών και προετοιμάζεται για μία επίθεση η οποία είναι πιθανόν να εκδηλωθεί είτε το Μάη είτε τον Ιούνιο. Και αυτό γιατί τότε λιώνουν τα χιόνια και τότε στεγνώνει και ο Βόρβορος, οι λάσπες, και γίνονται πλέον είτε τα εδάφη είτε αρματικά είτε βατά για το πυροβολικό και τις μηχανοκίνητες μονάδες. Αυτή λοιπόν έτσι έχει η κατάσταση, και ενώ έτσι έχει η κατάσταση στην Ουκρανία, σε διπλωματικό επίπεδο τρέχουν οι εξελίξεις σε σχέση με τις προσπάθειες που καταβάλει ο ίδιος ο Ζελένσκι και το διπλωματικό του επιτελείο να διοργανωθεί στην Ελβετία μια διεθνής διάσκεψη για το Ουκρανικό, στην οποία θα συμμετέχουν πάνω από 130 κράτη, ένας μεγάλος αριθμός της διεθνούς κοινότητας, και εκεί θα συζητηθεί η πρόταση Ζελένσκι για την ειρήνη στην Ουκρανία, η οποία πρόταση προβλέπει την κατάπαυση του πυρός και την απόσυρση του συνόλου των ρωσικών δυνάμεων από τα εδάφη της Ουκρανίας και αποκατάσταση της Ουκρανικής επικράτειας στα όρια του 1991. Δηλαδή και η Κριμαία να αποδοθεί στην Ουκρανία. Σε αυτήν την σύνοδο η Ουκρανία είναι αποφασισμένη να μην προσκληθεί η Ρωσία, γιατί υπάρχει και σχετικός νόμος. Όσο οι Ρώσοι κατέχουν ουκρανικό έδαφος, δεν απαγορεύεται οποιαδήποτε συζήτηση μαζί τους. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, υπάρχουν ενστάσεις και εκτός από τη Ρωσία, που λέει καμία ειρηνευτική συμφωνία, διεθνής διάσκεψη για τον πόλεμο στην Ουκρανία δεν πρόκειται να έχει τύχει χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας, χωρίς την ισότιμη συμμετοχή της Ρωσίας, το τονίζουν. Όμως βλέπουμε ότι και η Κίνα επιμένει στη δική της πρόταση και όχι στην πρόταση του Ζελένσκι, και πιθανόν η Κίνα να μην δεχθεί να συμμετάσχει στην ειρηνευτική διάσκεψη στην Ελβετία χωρίς την παρουσία της Ρωσίας. Που αν γίνει αυτό, εάν δηλαδή δεν είναι η
δεύτερη δύναμη στον κόσμο που είναι η Κίνα, τότε το κύρος αυτής της διάσκεψης θα είναι μειωμένο σε σχέση με μια διάσκεψη στην οποία θα συμμετείχε και η Κίνα. Αυτή είναι η κατάσταση στην Ουκρανία, δυσκολίες στα μέτωπα, δυσκολίες και στις διπλωματικές διεργασίες που γίνονται για την εξέβρεση λύσης και την κατάπαυση του πυρός, και να περάσουμε σε ένα άλλο ζήτημα, να δούμε τι συμβαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και αναφερόμαστε στον προεκλογικό αγώνα που διεξάγεται κυρίως μεταξύ των δύο μονομάχων. Υπάρχουν και τρεις ανεξάρτητοι, βασικά όμως οι διεκδικητές της θέσης στο Λευκό Οίκο, του θρόνου στο Λευκό Οίκο, είναι ο νυν πρόεδρος Τζο Μπάιντεν και ο πρώην πρόεδρος ο Ντόναλντ Τραμπ. Εκεί λοιπόν υπάρχουν δικαστικές περιπέτειες και για τον Ντόναλντ Τραμπ αλλά και για τον Τζο Μπάιντεν, συγκεκριμένα για τον γιο Μπάιντεν, τον Χάντερ Μπάιντεν, και υπάρχει και μια διαδικασία έρευνας εναντίον του Τζο Μπάιντεν στη Βουλή των Αντιπροσώπων, που ακόμα δεν έχει πάρει σάρκα και οστά για να του απευθύνουν κατηγορίες. Όσον αφορά τον Ντόναλντ Τραμπ, εκεί υπάρχει μια σειρά, αν δεν κάνω λάθος, 4 ποινικές υποθέσεις εις βάρος του. Πέρασε μια σοβαρή κρίση τις προηγούμενες μέρες, στις αρχές του μηνός. Το εφετείο της Νέας Υόρκης του καταλόγησε ένα ποσό των 464 δισεκατομμυρίων δολαρίων να καταβληθεί ως εγγύηση, που δήλωσε αδυναμία, ζήτησε από το δικαστήριο να μειωθεί. Τελικώς εκεί φαίνεται ότι κάποιοι κύκλοι έπαιξαν το ρόλο τους, έπεσε στα 174 δισεκατομμύρια δολάρια 3 μέρες πριν λήξει η διορία, 10 μέρες πριν λήξει η διορία έπεσε στα 174 δισεκατομμύρια δολάρια, και 3 μέρες πριν λήξει η διορία, που αν έλυγε η διορία, μετά θα είχαμε κατασχέσεις της ακίνητης περιουσίας του Τραμπ, που αυτή είναι και η περιουσία του. Τα χρήματά του τα έχει κάνει κυρίως μέσα από τα ακίνητα και από τις επενδύσεις σε ακίνητα. 3 μέρες λοιπόν πριν λήξει η διορία, μια ασφαλιστική εταιρεία ενός δισεκατομμυριούχου κατέβαλε τα 174 εκατομμύρια, ο οποίος είναι και υποστηρικτής των Ρεπουμπλικάνων και του Ντόναλντ Τραμπ, προφανώς, αν και αυτό δεν αναφέρεται καθαρά, παίρνοντας ως εξασφαλίσεις τα εμβληματικά ακίνητα του Ντόναλντ Τραμπ. Έχουμε λοιπόν τις δικαστικές περιπέτειες ένθεν κακήθεν. Επίσης την ίδια στιγμή έχουμε δημοσκοπήσεις που δημοσιεύθηκαν το New York Times, που έγιναν για λογαριασμό του New York Times την παρελθούσα εβδομάδα. Σε 6 κρίσιμες πολιτείες προηγείται ο Ντόναλντ Τραμπ από 2 έως 6%, με ποσοστό από 2 έως 6%, και σε μία μόνο προηγείται ο Τζο Μπάιντεν. Οι αδυναμίες του Μπάιντεν, η πρώτη αδυναμία με βάση τις δημοσκοπήσεις είναι η οικονομία, δεν πιστεύουν στα Bidenomics δηλαδή, και η δεύτερη είναι τα ζητήματα της υγείας και της ηλικίας του. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε και ορισμένες ακρότητες, παρακολουθούμε και ορισμένες ακρότητες και φραστικές ακρότητες, κυρίως από πλευράς του Τραμπ. Υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα σε ορισμένες πολιτείες που θα επηρεάσει την ψήφο των ψηφοφόρων, είναι το ζήτημα των εκτρώσεων. Σε ορισμένες πολιτείες όπου κυβερνήτες είναι οι Ρεπουμπλικάνοι έχουμε απαγόρευση των εκτρώσεων, εκεί έχουμε αντιδράσει από τους Δημοκρατικούς. Εν πάση περιπτώσει είναι νωρίς ακόμα, πάντως φαίνεται ότι ένα προβάδισμα οι δημοσκοπήσεις το δίνουν στον προηγούμενο πρόεδρο και όχι στον τωρινό, στον Ντόναλντ Τραμπ. Και να πάμε στο επόμενο θέμα, το οποίο είναι οι οικονομικές σχέσεις των ΗΠΑ της Αμερικής με την Κίνα. Η Υπουργός Οικονομικών των ΗΠΑ, η κυρία Γελέν, βρίσκεται στην Κίνα, και εκεί συμμετέχοντας σε μία εκδήλωση του Αμερικανικού Επιμελητηρίου έκανε ορισμένες δηλώσεις, τις οποίες αξίζει να τις ακούσουμε και να κάνουμε ένα μικρό σχόλιο γι' αυτό. Γέλεν, δημιουργεί προβλήματα η πλεονάζουσα παραγωγική ικανότητα της Κίνας. Η Αμερικανίδα Υπουργός Οικονομικών Τζάνετ Γέλεν δήλωσε ότι η Κίνα είναι υπερβολικά μεγάλη για να προσπαθήσει να εξαγάγει το δικό της τρόπο για ταχεία ανάπτυξη
και ότι θα ωφελούνταν αν μείωνε την πλεονάζουσα παραγωγική ικανότητα των εργοστασίων της, η οποία ασκεί πίεση σε άλλες οικονομίες. Σε επισημάνσεις της στο Αμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο στη διάρκεια επίσκεψής της στην Κίνα, η Γέλεν δήλωσε ότι κατανοεί το γεγονός πως η άμεση και έμεση κυβερνητική υποστήριξη του Πεκίνου στη μεταποίηση συνδέεται με στόχους εσωτερικής ανάπτυξης. Όμως, δήλωσε, αυτό οδηγεί τούτη τη στιγμή σε μια παραγωγική ικανότητα των κινεζικών εργοστασίων, η οποία υπερβαίνει την εσωτερική ζήτηση στην Κίνα, όπως και αυτό που μπορεί να αντέξει η παγκόσμια αγορά. Τα σχόλια της Γέλεν υπογραμμίζουν τον κύριο στόχο της στις συνομιλίες με τον αντιπρόεδρο της κινεζικής κυβέρνησης, Χε Λιφέγγ, να επισημάνει δηλαδή τα προβλήματα που δημιουργούν στο εξωτερικό η πλεονάζουσα παραγωγική ικανότητα των κινεζικών εργοστασίων και η αύξηση των εξαγωγών τους που τροφοδοτούν ενδυνάμει εμπορικές εντάσεις. Η Γέλεν δήλωσε ότι η πλεονάζουσα παραγωγική ικανότητα των εργοστασίων στην Κίνα ήταν πρόβλημα και στο παρελθόν, όμως εντάθηκε πρόσφατα με την εμφάνιση κινδύνων σε νέους τομείς, όπως τα ηλεκτρικά οχήματα, οι μπαταρίες και τα προϊόντα ηλιακής ενέργειας, δημιουργώντας προβλήματα σε ανταγωνιστές και επιχειρήσεις στις Ηνωμένες Πολιτείες, το Μεξικό και την Ινδία. Πιστεύω πως η αντιμετώπιση της πλεονάζουσας παραγωγικής ικανότητας και γενικότερα η εξέταση μεταρρυθμίσεων βασισμένων στην αγορά είναι προς το συμφέρον της Κίνας, δήλωσε η Αμερικανίδα Υπουργός. Η ίδια έκανε παραλληλισμούς με τις προσανατολισμένες στην αγορά κινεζικές μεταρρυθμίσεις κατά τις παρελθούσες δεκαετίες που τόνωσαν την ανάπτυξη, κάτι που έβγαλε από τη φτώχεια εκατοντάδες εκατομμύρια ανθρώπους και υποστήριξε πως θα μπορούσαν να υπάρξουν περισσότερα κέρδη αναβιώνοντας τις μεταρρυθμίσεις αυτές. Η Γέλεν δήλωσε επίσης ότι θα εκφράσει τις ανησυχίες αμερικανικών και διεθνών εταιριών σχετικά με μια επιδείνωση του επιχειρηματικού κλίματος στην Κίνα, μεταξύ άλλων και με την άδικη μεταχείριση σε σύγκριση με αυτή που έχουν ντόπιοι ανταγωνιστές. Αφήνουμε την ανάλυση και την εξαγωγή συμπερασμάτων στις τηλεθεάτρες και τους τηλεθεατές μας, εμείς να πούμε το εξής. Προφανώς το παραγωγικό δυναμικό της Κίνας είναι κάτι που προβληματίζει όχι μόνο τις ΗΠΑ, κάτι που δεν αναφέρεται και στο σχετικό βίντεο που είδαμε και δεν αναφέρθηκε και από την ίδια την κυρία Γέλεν. Για παράδειγμα, η πρωτοκαθεδρία της Κίνας στα ηλεκτρικά οχήματα και στους συσσωρευτές, μπαταρίες όπως αναφέρονται, είναι κάτι που προβληματίζει και την αυτοκινητοβιομηχανία στις ΗΠΑ, που αποτελεί σημαντικό παράγοντα της οικονομίας, όμως προβληματίζει και την αυτοκινητοβιομηχανία στην Ευρώπη. Γερμανία, Γαλλία, Ισπανία, που είναι οι βασικοί πυλώνες της παραγωγής αυτοκινήτων. Η εισαγωγή λοιπόν τέτοιων αυτοκινήτων και συσσωρευτών, η πρωτοκαθεδρία της Κίνας, είναι ένα πρόβλημα που προσπαθεί να το λύσει η διεθνής κοινότητα με τρόπους όπως αυτός που είδαμε πριν από λίγο, η επίσκεψη της κυρίας Γελέν στην Κίνα και οι νουθεσίες και παρενέσεις που κάνει προς την Κίνα για να μην πάμε σε έναν νέο εμπορικό πόλεμο. Όπως είναι γνωστό, τέτοιες μέρες, όπως τώρα που προβάλλεται η εκπομπή, στην Αθήνα το 1974 οι πραξικοπηματίες, το δεύτερο πραξικόπημα, η δεύτερη χούντα, συζητούσαν και σχεδίαζαν και διοργάνωναν το προδοτικό πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου που οδήγησε στην εισβολή της 20ης Ιουλίου στον πρώτο Αττήλα και στη συνέχεια στο δεύτερο Αττήλα, που είχε ως αποτέλεσμα την παράνομη εισβολή και κατοχή του κυπριακού εδάφους, το 37% του κυπριακού εδάφους. Συμπληρώνονται 50 χρόνια και παρατηρούμε ότι η ελληνική πολιτική πραγματικότητα, αλλά και η ελληνική μηντιακή πραγματικότητα, μάλλον κάνει ότι δεν καταλαβαίνει τη σημασία που έχουν αυτά τα 50 χρόνια και ότι έχουμε υποχρέωση εμείς εδώ στην Αθήνα που υποθηκεύσαμε το μέλλον της Κύπρου να δώσουμε
μεγάλη δημοσιότητα και μεγάλη βαρύτητα στην προβολή αυτού του ζητήματος, να αναζητήσουμε λύσεις για να μην οδηγηθούμε στα χειρότερα που είναι και η απώλεια ολόκληρης της Κύπρου. Εμείς θα κάνουμε αναφορές και θα κάνουμε ειδικές ως εκπομπή, ειδικά αφιερώματα στα 50 χρόνια. Θα θέλαμε όμως να τονίσουμε ότι στις δηλώσεις των Ελλήνων αξιωματούχων για την Ουκρανία, που δεν είναι η ίδια η κατάσταση, αλλά έχει ομοιότητες. Δηλαδή έχουμε και εκεί εισβολή και εκεί έχουμε παράνομη κατοχή. Ενώ μερικές φορές είμαστε και βασιλικότεροι του βασιλέως, του πρωθυπουργού προηγουμένου και ακολουθούν των όλων των άλλων, για το πόσο σημαντικό είναι να αντιμετωπιστεί η ρωσική επιθετικότητα. Δεν υπάρχει ούτε μία λέξη από κανέναν Έλληνα αξιωματούχο για το πόσο εξίσου σημαντικό είναι να αντιμετωπιστεί η τουρκική επιθετικότητα στην Κύπρο και να ξεκουμπιστούν τα τουρκικά στρατεύματα από τα κατεχόμενα. Αυτό είναι εξοργιστικό και πιστεύω ότι τώρα που είναι τα 50 χρόνια από την τραγωδία της Κύπρου, πιστεύω ότι αυτό θα πρέπει να ασκηθεί πίεση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από την κοινωνία για να αλλάξει. Να περάσουμε και στο τελευταίο θέμα. Στο τελευταίο θέμα μας έχει να κάνει με τις εκλογές στα Σκόπια. Στα Σκόπια έχουμε εκλογές και εκεί έχουμε δηλώσεις και από την αξιωματική αντιπολίτευση, το ΒΜΡΟ, για το ζήτημα της ονομασίας, αφού έχουν κατοχυρώσει γλώσσα και ταυτότητα, τους τα δωρήσαμε και γίναμε περίγελος της παγκόσμιας ιστορικής κοινότητας, δωρήσαμε γλώσσα και ταυτότητα μακεδονική στους Σκοπιανούς. Τώρα λοιπόν έρχεται η αξιωματική αντιπολίτευση και λέει θα είμαστε για πάντα Μακεδονία. Να δούμε το σχετικό βίντεο και πώς απάντησε η κυβέρνηση των Σκοπίων στις δηλώσεις του ηγέτη της αξιωματικής αντιπολίτευσης, που παρεμπιπτόντως προηγείται στις δημοσκοπήσεις. Δεν ξέρω γιατί θα πρέπει εμείς να αλλάξουμε συμπεριφορά εάν λάβουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών. Για μένα η Μακεδονία είναι και θα είναι Μακεδονία. Πάνω σε αυτό δεν υπάρχουν αμφιβολίες. Οι πρόγονοί μου θα είναι περήφανοι για μένα, για ό,τι κάνω, για το λαό και τη χώρα μου. Πάνω σε αυτό δεν υπάρχουν αμφιταλαντεύσεις. Δεν αλλάζω τις θέσεις μου. Όταν δεν έχεις θέση, δεν μπορείς να την αλλάξεις. Αυτό είναι το πλεονέκτημά του. Όταν έχεις στάση, τότε παίρνεις αποφάσεις. Η Συμφωνία των Πρεσπών είναι αποτέλεσμα 30 χρόνων δουλειάς, κατά τη διάρκεια των οποίων είχαμε διαμεσολαβητή δικηγόρο από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Δεν κατέληξε στη συμφωνία ο Μάθιου Νίμιτς. Η συμφωνία επετεύχθη από 2 ηγέτες, οι οποίοι κατέληξαν σε συμφωνία, έδωσαν τα χέρια και διευθέτησαν τις σχέσεις μεταξύ των 2 χωρών. Αυτό είναι η ηγετική συμπεριφορά. Παραμείναμε Μακεδόνες και η μακεδονική γλώσσα είναι μακεδονική, ενώ γίναμε μέλος του ΝΑΤΟ. Μεγάλες αλήθειες από τον Σκοπιανό Πρωθυπουργό, ότι 2 ηγέτες υπέγραψαν τη συμφωνία, ήμασταν Μακεδόνες και παραμείναμε Μακεδόνες και η μακεδονική γλώσσα που μιλάμε είναι μακεδονική. Δηλαδή αντιλαμβανόμαστε τώρα ποιο είναι το μέγεθος του πολιτικού ολισθήματος που έγινε με την υπογραφή της Συμφωνίας των Πρεσπών. Η Ελλάδα υποχρεώθηκε να υποχωρήσει και να κάνει μια εθνική παραχώρηση που σύμφωνα με εκτιμήσεις θα τη δούμε μπροστά μας τα επόμενα χρόνια, τις επόμενες δεκαετίες, ενώ η επισπεύδουσα πλευρά ήταν η πλευρά των Σκοπιανών και των ΗΠΑ, που ήθελαν να μπουν τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ. Ο επισπεύδων υποχωρεί, όχι αυτός ο οποίος έρει το βέτο. Εδώ έγινε το εξής πρωτάκουστο. Γι' αυτό και πήρε ο κύριος Τσίπρας το χειρότερο βαθμό από το Χάρβαρτ ως ο χειρότερος διαπραγματευτής τη χρονιά που υπέγραψε τη συνθήκη των Πρεσπών. Ο επισπεύδων λοιπόν και αυτός που είχε ανάγκη να μπει στο ΝΑΤΟ, Ουάσιγκτον και Σκόπια βγήκαν κερδισμένοι και υποχώρησε η Ελλάδα, η οποία θα μπορούσε, ήταν η χρυσή ευκαιρία να πετύχει μία λύση στο Σκοπιανό, η οποία θα ήταν αυτή που επιβάλλει η ιστορική πραγματικότητα. Και η ιστορική πραγματικότητα λέει ότι δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος και μακεδονική γλώσσα. Είναι ένα κύβδηλο πράγμα, το οποίο δυστυχώς η Ελλάδα
το αποδέχθηκε με την υπογραφή της Συνθήκης των Πρεσπών, την οποία η Συνθήκη των Πρεσπών διαπιστώνουμε με δηλώσεις κορυφαίων πολιτικών αξιωματούχων που δεν ανήκουν στον κύκλο αυτών που την υπέγραψαν, ότι την αποδέχονται. Αυτό θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι και μια εθνική κατάντια και δεν προϊονίζεται καλά πράγματα για την πορεία του τόπου μας. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.